Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα παρουσιάσουμε ένα άλλο δυναμητάκι ακόμα. Είναι από την Triplex και λέγεται Thunder Crackling. Το συγκεκριμένο δυναμητάκι, όπως σας είπα, είναι από την Triplex. Έχει πιστοποιητικό CE Ευρωπαϊκής Ένωσης δηλαδή. Έχει NEC 3,5 γραμμάρια. Επίσης, αυτό το δυναμητάκι είναι κατηγορίας F3, από ό,τι βλέπω εδώ. Θα το δούμε κιόλας. Κατηγορία F3. Είναι πολωνέζικο δυναμητάκι, Poland λέει εδώ πέρα. Πολωνικό. Έχει ωραίο εξώφυλλο. Και από κάτω και αυτό με στόκο. Και από πάνω, από ό,τι βλέπετε, αυτά είναι τα cracking μέσα που κάνει. Και από εδώ με στόκο με ωραίο φτύλι. Εντάξει, είναι μικρό. Είναι ok όμως. Και παράγεται από τη Triplex, όπως σας το είπα. Και ναι παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe και όλα τα υπόλοιπα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Stay tuned. Γεια σας.